Όνειρα. Όλοι τα έχουμε και τα βιώνουμε σχεδόν σε καθημερινή βάση, ακόμα και αν δεν το θυμόμαστε. Όμως τι κίνδυνοι κρύβονται σε αυτή την πιο ευάλωτη στιγμή σου όταν δεν έχεις τον έλεγχο του σώματός σου? Μπορεί ένα όνειρο να σε σκοτώσει ή να σε μετατρέψει ακόμα και σε δολοφόνο. Σήμερα θα δούμε 10 πράγματα που θα ευχόσουν να μην ήξερες για τα όνειρα. Μάλλον δεν θα ξαφνιάσει ιδιαίτερα αυτούς που από εμάς θυμόμαστε τα όνειρά μας, αλλά τις περισσότερες φορές αυτά είναι αρνητικά και όχι θετικά. Τα 3 συναισθήματα που αναφέρονται πιο συχνά είναι αυτά του θυμού, της θλίψης και του φόβου. Σας φαίνεται άσχημο, επειδή χειροτερεύει στη συνέχεια με τα όνειρα που δεν θυμόμαστε? Μελέτες δείχνουν πως ονειρευόμαστε κάθε μέρα, απλώς δεν το θυμόμαστε. Έχει αποδειχθεί πως τα πιο περίεργα και τραυματικά όνειρα που έχουμε είναι αυτά που ξεχνάμε, γιατί οι εγκεφαλοί μας ξεφορτώνονται τις αρνητικές σκέψεις και εικόνες, έτσι ώστε να μην επηρεάσουν την καθημερινότητά μας. Οπότε να ξέρεις, εκείνο το φρικτό όνειρο που είχες κάνει κακό σε κάποιους ανθρώπους που στην πραγματικότητα αγαπάς, δεν είναι ότι χειρότερο έχεις ονειρευτεί ποτέ. Δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε νέα πρόσωπα στον ύπνο μας, το οποίο σημαίνει πως τα άτομα που βλέπουμε στα όνειρά μας είναι κάποιος που έχουμε δει κάπου. Αυτό σημαίνει πως εκείνο το απέσιο πλάσμα με το φρικιαστικό πρόσωπο που σε καταδίωκε στο τελευταίο σου όνειρο είναι κάτι που είδες στον ξύπνιο κόσμο, απλώς δεν το θυμάσαι. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις ατόμων που μπορούν να κοιμούνται για μέρες αν κανείς δεν τους ξυπνήσει. Μερικοί από αυτούς μάλιστα είναι τόσο άσχημα που μερικοί από αυτούς δεν ξυπνάνε όσο και κάποιος προσπαθεί να τους ξυπνήσει. Αυτή η πάθηση λέγεται Klein-Levin Syndrome και κανείς δεν είναι σίγουρος τι του προκαλεί. Οπότε την επόμενη φορά που θα πας για ύπνο, μπορεί να κοιμάσαι για τα επόμενα χρόνια της ζωής σου. Είναι φρίκιμα, μην ανησυχείς. Για σένα θα κρατήσει μονάχα μερικά δευτερόλεπτα, λες και δεν υπάρχει χρόνο στα όνειρα. Υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι που μπορούν να ελέγχουν τα όνειρά τους. Μπορεί να επιλέγουν τις πράξεις που κάνουν, που πάνε, ακόμα και το πώς το όνειρο θα εξελιχθεί. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν πως τα όνειρα είναι εκδήλωση του υποσυνείδητου, μα μπορείς να μάθεις να ελέγχεις το υποσυνείδητό σου και να γίνεις αφέντης των ονείρων σου. Μια τεράστια παρενέργεια αυτού όμως είναι ότι αν σπαταλήσεις πολύ χρόνο στον κόσμο των ονείρων, χάνεις την επαφή με την πραγματικότητα και δεν μπορείς να ξεχωρίσεις την αλήθεια και τι όνειρο. Είχες ποτέ το προαίσθημα ότι έχεις ξαναβρεθεί ή ξαναζήσει κάτι? Όπως γνωρίζετε, αυτό λέγεται déjà vu και πολλά άτομα το βιώνουν. Ωστόσο, είναι πολύ τρομακτικό. Κάποιες ακραίες περιπτώσεις είναι αυτές του Abraham Lincoln που προέβλεψε τον ίδιο το θάνατο, ή το αδερφό του Mark Twain που ονειρεύτηκε το θάνατό του. Ορισμένα άτομα έχουν βιώσει μια κατάσταση στην οποία ξυπνάνε, μα δεν μπορούν να κουνηθούν. Μπορούν μονάχα να ακούνε το δωμάτιο γύρω τους και σε πολλές περιπτώσεις δεν βλέπουν ή νιώθουν τίποτα. Χειρότερα ακόμα είναι ότι συχνά αυτά τα άτομα νομίζουν ότι κάποια δαιμονική παρουσία βρίσκεται στο δωμάτιο με αυτούς. Αυτό το φαινόμενο εξηγεί τους μύθους της μόρας και μπορεί να συμβεί στον οποιονδήποτε. Έχεις νιώσει κατά τη διάρκεια ενός φρικτού εφιάλτη την επιθυμία να φωνάξεις βοήθεια? Το πιθανότερο, μα αυτό που δεν γνώριζες είναι πως δεν μπορείς να ουρλιάξεις όσο και αν το θέλεις. Κατά τη διάρκεια του ύπνου, σε περίπτωση που πάθεις παράλυση ύπνου και δεις μια σκοτεινή φιγούρα να σε πλησιάζει αργά από την άκρη του δωματίου, θα θελήσεις να φωνάξεις. Μα όλοι οι μυς του σώματος είναι παραλυμμένοι και έτσι είσαι καταδικασμένος να τη βλέπεις να σε πλησιάζει. Η υπνοβασία είναι ένα φαινόμενο που το άτομο κοιμάται, μα είναι άγρυπνο ταυτόχρονα. Σε αυτή την κατάσταση μπορούν να κάνουν κάποια αρκετά τρομακτικά πράγματα. Ορισμένοι κάνουν σεξ ενώ υπνοβατούν, ενώ άλλοι πήδηξαν από παράθυρο ή πήγαν ακόμα και για ψώνια. Παρ' όλα αυτά, η πιο τρομακτική ιστορία που ακούσαμε είναι αυτή για έναν άνθρωπο που οδήγησε 22 μίλια και δολοφόνησε τον ξαδερφό του. Όλα αυτά ενώ υπνοβατούσε. Είναι πιθανό σε ακραίες περιπτώσεις να πεθάνεις στα όνειρά σου. Υπάρχει φήμη πως αν πεθάνεις μέσα στο όνειρό σου, πεθαίνεις και στην πραγματικότητα. Σε μια προσωπική εμπειρία, ονειρεύτηκα πως έβγαζα μια παρανυχίδα από το δάχτυλό μου και όταν ξύπνησα, ένιωθα τον πόνο στο δάχτυλό μου, μα η αλήθεια είναι πως αυτό πρόκειται μονάχα για μια παραίσθηση. Σε περιπτώσεις που το άτομο όμως έχει πρόβλημα με την καρδιά του και δει κάποιο πολύ σοκαριστικό όνειρο, μπορεί να το προκαλέσει καρδιακό και έτσι να πεθάνει κυριολεκτικά από το φόβο του. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεό μας. Σκεφτόμαστε να κάνουμε ανά καιρούς βίντεο με πράγματα που θα ευχόσουν να μην ήξερες. Προτείνετε μας θέματα για αυτό το είδος βίντεο στα comments. Από τους Gloomy Gentlemen, να έχετε μια υπέροχη μέρα.